Και γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα καινούργιο βιντεάκι. Και σήμερα, λοιπόν, και σήμερα θα παίξουμε, θα παίξουμε Roblox από ό,τι βλέπετε. Ναι, και θα παίξουμε ένα παιχνίδι στο Roblox που λέγεται Drill Digging, έτσι λέγεται. Να, αυτό το Drill Digging Simulator. Λοιπόν, πατάμε play και μπαίνουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ένα παιχνιδάκι και κάνουμε ωραία πραγματάκια. Μην βλέπετε ότι έχω 0 ευρώ. Κολλάει λίγο. Μην νομίζετε, δεν έχω 0 ευρώ. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε. Ναι παιδιά, δεν ξέρω, μου έχει κολλήσει απλά λίγο. Κανονικά είχα 15 εκατομμύρια. 19 εκατομμύρια μπερδεύτηκα. Απλά μου είχε κολλήσει. Και αυτό το παιχνίδι απλά σκάβεις και για να φτάσετε 19 εκατομμύρια θέλει πάρα πολύ κόπο. Λοιπόν, έχω εδώ το Cuber που σκάβει πάρα πολύ γρήγορα. Και ναι, αν θέλετε και εσείς να το παίξετε, να μου στείλετε για friend, με λένε Captain Spiderman. Έτσι το είχα βάλει επειδή ήμουν μικρός. Όταν ήμουν μικρός. Τώρα είμαι πολύ μεγάλος. Ναι. Και ναι, αν θέλετε κάντε με join να παίξουμε μαζί αυτό το παιχνίδι. Και τώρα σχεδόν είμαστε στο τελευταίο. Τώρα φτάσαμε στο mauve. Στο ροζ. Μπερδεύτηκα και το είπα mauve. Τώρα είμαστε στη λάβα. Έχουμε 20 εκατομμύρια παιδιά. Ναι παιδιά, περιμένουμε τόσες ώρες για να τερματίσουμε το παιχνίδι. Το έχω τερματίσει από ό,τι βλέπετε 22 φορές. Και λοιπόν εδώ θέλω να πάρω ένα pet. Καλά, θα το κάνουμε μετά, τώρα μαζεύουμε λεφτάκια. Ωραία, το τερματίσαμε παιδιά. Κοιτάξτε. Πάμε εδώ, πατάμε leave. Και κοιτάξτε την τρύπα που έχω κάνει. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα πάω. Είδατε. Τώρα μας παίρνουμε και έχουμε 23. Εν τω μεταξύ παιδιά, πού να φτάσουμε 50 εκατομμύρια για το άλλο το drill. Κοιτάξτε λίγο. Θέλει 50 εκατομμύρια. What? Δηλαδή πρέπει να παίζει όλη μέρα ρε φίλε. Δηλαδή, καλά. Δεν μπορούσα να πάρω αυτό. Θα το φορέσω. Το παιδιά το φόρεσα για κάποιο λόγο. Και παιδιά, κοιτάξτε λίγο.
Πάμε εδώ, πάμε στον άλλον κόσμο. Ναι. Και εδώ πέρα το drill shop. Κοιτάξτε, μόνο αυτά έχει. Πήρα το στυλ. Α, όχι, δεν το πήρα. Πλάκα σας έκανα. Καταρχήν θέλει 2 billion. Κοιτάξτε λίγο πόσο πρέπει. Δηλαδή πρέπει να σπάμε 100 ώρες. Ρε σπάσε. Μπρο, είμαι στο bedrock. Βασικά είμαι στο dirt. Τώρα είμαι στο dirt. Μπρο, το dirt τόσο πολύ θέλει. Ναι. Τώρα τι έγινε. Καλά. Πάμε στον κανονικό κόσμο. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε όλα τα εργαλεία. Λοιπόν, για αρχή δοκιμάζουμε αυτό. Εντάξει. Λίγο γρήγορα. Πάμε νέον. Εντάξει. Και πάμε Cuber. Το καλύτερο απ' όλα. Λοιπόν, παιδιά, περιμένετε ένα λεπτό. Παιδιά, ξανά ήρθα. Είχα κλείσει λίγο. Έκανα pause, λοιπόν, ξανά ήρθα. Σπάμε. Πάμε. Ναι, παιδιά, σπάμε. Γεια σας, παιδιά. Απλά έκλεισα λίγο το βίντεο. Λοιπόν, ναι, σπάμε πάρα πολύ. Έχουμε σπάσει πολλή ώρα. Είμαστε στην αρχή σχεδόν. Πρέπει να σπάμε πιο γρήγορα. Πάμε. Σπάσε. Σπάσε. Άλλο ένα και είμαστε στο 1 εκατομμύριο. Τι σας είπα εγώ. Λοιπόν, το τερματίζω μια τελευταία φορά.
Εμείς είμαστε σχεδόν στο τελευταίο. Λοιπόν, κλείνω λίγο, κάνω λίγο pause, παιδιά, κάνω λίγο pause. Ωραία παιδιά, ξανά ήρθα. Εδώ σπάμε το bedrock. Νικήσαμε, το σπάσαμε. Λοιπόν, εδώ παιδιά, θα σας πατήσω λίγο την παυσούλα και ναι, αυτό, πατώ λίγο την παύση. Παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, εγγραφή, καμπανάκι, κουδουνάκι και τα λέμε!